Αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω όλους στη σημερινή συνεδρίαση της Υποεπιτροπής Νησιωτικών και Ορεινών Περιφερειών. Όπως είπα και χθες στη συνεδρίαση της Επιτροπής Περιφερειών, τμήμα της οποίας είναι αυτή η Υποεπιτροπή, οδεύοντας προς τις εκλογές, όπως όλα δείχνουν, εν πάση περιπτώσει, ενδεχομένως αυτή η συνεδρίαση να είναι μία από τις τελευταίες, η τελευταία για μας σαν Επιτροπή. Είναι και η εβδομάδα πριν από το Πάσχα, οπότε με μεγάλη μας χαρά θα έλεγα ότι αυτό τουλάχιστον τον κύκλο τον κλείνουμε με ένα θέμα που για μας είναι εξαιρετικά σημαντικό για αυτήν την Επιτροπή. Θέλω λοιπόν να σας καλωσορίσω όλους σας και να σας ευχαριστήσω τον καθένα προσωπικά για την αποδοχή της πρόσκλησής σας. Θέλω να σας πω ότι όλοι οι συνάδελφοι εδώ και τα μέλη της Επιτροπής δίνουμε μεγάλη σημασία στην ουσία και στο ρόλο βεβαίως, έστω και γνωμοδοτικό της Επιτροπής αυτής και της Περιφερειών. Πιστεύουμε ότι η ανάπτυξη και η μεγαλύτερη λύση του προβλήματος, το μεγαλύτερο τμήμα της λύσης της κρίσης που περνάμε είναι η περιφέρεια, είναι η ανάπτυξη της περιφέρειας. Και όσο τουλάχιστον μας αναλογεί και μας αφορά, κάναμε ένα μεγάλο αγώνα, όμορφο αγώνα σε αυτήν την Επιτροπή, με όλους τους συναδέλφους εδώ να έχουν εξαιρετικές προτάσεις. Και είμαστε γνωμοδοτική Επιτροπή, αλλά ό,τι λέγεται εδώ, ό,τι προτείνεται, ό,τι αναδεικνύεται, εμείς φροντίζουμε και πηγαίνει στα αρμόδια υπουργεία, στους αρμόδιους που θα μπορούν ενδεχομένως να δώσουν τις λύσεις. Και ασκούμε πίεση προς την κατεύθυνση που πραγματικά χρειάζεται για να λυθούν προβλήματα. Προσπαθώντας λοιπόν να εκπληρώσουμε μια δέσμευση και μια υπόσχεσή μας, το θέμα της σημερινής μας συνεδρίασης έχει να κάνει με τους Δελφούς. Μιλώντας για τους Δελφούς, νομίζω ότι τα λόγια περιττεύουν και για να επισημάνει κανείς βεβαίως τη σημασία και την πολλαπλή βαρύτητα αυτής της περιοχής. Χωρίς υπερβολή, μόνο δέος μπορεί να αισθανθεί κανείς όταν αναλογιστεί το συνολικό ιστορικό βάρος των Δελφών. Με αρχαιολογικά ευρήματα που αποδεικνύουν ότι η περιοχή κατοικούνταν ενεργά από την νεολιθική εποχή, καταλαβαίνει κανείς το μήκος της ιστορικής διαδρομής των Δελφών, αλλά και τη θέση τους στη συνολική διαδικασία συγκρότησης της ελληνικής πολιτισμικής ταυτότητας. Κάνουμε αυτή την εισαγωγή και θα μου επιτρέψετε, γιατί θέλουμε να δώσουμε μια συνολική εικόνα πώς αντιλαμβανόμαστε σαν Επιτροπή με την εισήγησή μας το θέμα κάθε φορά. Λογικά λοιπόν και αυτονόητα, εδώ και πάρα πολλά χρόνια η UNESCO έχει αναγνωρίσει τη σημασία των Δελφών στην παγκόσμια ιστορία και τους έχει εντάξει στη λίστα των τόπων της παγκόσμιας κληρονομιάς. Νομίζω πως είναι κοινή πεποίθηση όλων ότι οι Δελφοί συγκαταλέγονται στους ιερούς τόπους, θα λέγαμε, της ανθρωπότητας, όποιες και αν είναι οι ατομικές πεποιθήσεις του καθενός. Όσο ορθολογικός και να είναι κανείς, δύσκολα μπορεί να μην παραδεχτεί το γεγονός ότι η Δελφή είναι ένα μέρος το οποίο εκπέμπει μια συγκεκριμένη, θα λέγαμε, μεταφυσική ενέργεια. Για σειρά αιώνων, άλλωστε, στον αρχαίο κόσμο θεωρούνταν ως ο ομφαλός της γης και το κέντρο του σύμπαντος, όπως άλλωστε πιστοποιεί και η αρχαία ελληνική μυθολογία. Λέγοντας ότι στο συγκεκριμένο μέρος συναντήθηκαν οι δύο αετοί, τους οποίους είχε στείλει προς δύο αντίθετες κατευθύνσεις, ο Δίας, για να εντοπίσουν το κέντρο του κόσμου. Τι υπέροχες ιστορίες που αναδεικνύουν την φαντασία και τη δημιουργία των προγόνων μας, που καλό θα είναι να ξανασυνδεθούμε λίγο με αυτή τη δυναμική, με τον σύγχρονο τρόπο μας βέβαια. Οι επιθυμίες λοιπόν των θεών εκπέμπονταν από τους Δελφούς μέσω του μαντίου, όταν η Pythia, επικοινωνώντας με το υπερπέραν, έδινε τους χρησμούς της σε όσους του ζητούσαν. Βεβαίως, μη δίνοντας ποτέ ξεκάθαρες απαντήσεις, αλλά διφορούμενες οδηγίες, σε εισαγωγικά, ανοιχτές σε μετάφραση και ορθή κατανόηση από τον ενδιαφερόμενο. Με τον τρόπο αυτό, άλλωστε, ο σεβασμός στην ανθρώπινη βούληση και στην ανθρώπινη επιλογή ήταν πάντοτε παρόν και σεβαστός ακόμη και από τους ίδιους τους τότε θεούς. Όπως υποστήριζε άλλωστε ο Ηράκλειτος, το μαντίο ούτε αποκαλύπτει, αλλά ούτε αποκρύπτει την αλήθεια, παρά μόνο την υπενήσεται. Ακόμη όμως και τόσο ένδοξα μέρη, όπως οι Δελφοί, στην πορεία των αιώνων βιώνουν περιόδους ακμής και παρακμής. Μετά τον τελευταίο χρησμό που δόθηκε το 362 π.Χ. στον παγανιστή αυτοκράτορα Ιούλιο, οι Δελφοί και το μαντίο πέρασαν στην αφάνεια. Οι ανασκαφές στον χώρο των Δελφών ξεκίνησαν, όπως βεβαίως ξέρετε και καλύτερα από εμάς, το 1860 από τους Γερμανούς, αλλά οι Γάλλοι ήταν εκείνοι οι οποίοι το 1891 πήραν την άδεια της ελληνικής κυβέρνησης για να ξεκινήσουν τη λεγόμενη μεγάλη ανασκαφή, στα πλαίσια της οποίας έγινε και η μετακίνηση του χωριού Καστρί. Τα ανασκαφικά ευρήματα ήταν κάτι παραπάνω από εντυπωσιακά και πλούσια και νομίζω ότι είναι γνωστό σε όλους αυτό. Πέρα όμως από όσα έφερε στο φως η αρχαιολογική σκαπάνη, υπήρχε και το δελφικό ειδώδες, το οποίο
αναβίωσε σε ένα μεγάλο βαθμό το 1927 μέσα από τις προσπάθειες του μεγάλου ποιητή Άγγελου Σικελιανού και της συζύγους του Εύας Πάλμερ. Σε ένα μεγάλο βαθμό, άλλωστε, από την πρωτοβουλία αυτή πηγάζει, και ερχόμαστε στο Ευρωπαϊκό Πολιτιστικό Κέντρο Δελφών, πηγάζει η δημιουργία λοιπόν του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών, το οποίο στη σημερινή συζήτησή μας εδώ εκπροσωπείται από τον κύριο Σπάτουλα, Περικλή Σπάτουλα, προϊστάμενο του Γραφείου Τύπου και Δημοσίων Σχέσεων του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών. Σας καλωσορίζουμε. Και την κυρία Μάρο Νικολοπούλου, προϊσταμένη του Τμήματος Συνεδρίων και Καλλιτεχνικών Προγραμμάτων του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Οι προσπάθειες λοιπόν της υλοποίησης της ιδέας του κέντρου είχαν ήδη ξεκινήσει αμέσως μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όμως η πρώτη θεμελίωση έργων του κέντρου έγινε τελικά εφικτή το Μάρτιο του 1996, αν είμαστε σωστοί, 66, ενώ το κέντρο πήρε την οριστική νομική του μορφή με νόμο που ψηφίστηκε από τη Βουλή των Ελλήνων το 1977. Είναι γεγονός ότι η παρουσία και η δραστηριότητα του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών είναι εδώ και δεκαετίες άρρηκτα συνδεδεμένη με τη συνολική εικόνα της περιοχής. Γι' αυτό άλλωστε το λόγο θεωρήσαμε ότι η εκπροσώπησή του εδώ σήμερα είναι κάτι παραπάνω από αυτονόητη. Δυστυχώς η πρίτανης, η κυρία Αρβελέρ, που με την παρουσία της στη θέση της Προέδρου του Πολιτιστικού Έργου Δελφών λαμπρύνει το έργο του επί πολλά χρόνια, δεν ήταν δυνατόν, λόγω κολλήματος, δεν είναι στην Ελλάδα, είναι στην Αμερική, να είναι εδώ σήμερα μαζί μας, λόγω ακριβώς της απουσίας της στο εξωτερικό. Θα ήθελα όμως από δική μου πλευράς να επισημάνω κάτι που θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, μεν οι Δελφοί κουβαλούν αυτό το τεράστιο ιστορικό βάρος, ναι, μεν οι Δελφοί είναι ένα μέρος μοναδικό από κάθε άποψη, όχι μόνο για τη χώρα μας βεβαίως, αλλά και για ολόκληρο τον κόσμο, αλλά δεν είναι ένα μέρος που έχει μόνο παρελθόν, είναι ένα μέρος που έχει ένα εξίσου ζωντανό παρόν και ένα εξαιρετικά ελπιδοφόρο μέλλον, ακόμη και μέσα σε αυτή την παρούσα συγκυρία, ιδιαίτερα μέσα σε αυτή την παρούσα συγκυρία. Γι' αυτό άλλωστε το λόγο και το θέμα της σημερινής μας συνεδρίασης έχει να κάνει με τις αναπτυξιακές προοπτικές των Δελφών. Πιστεύουμε πρώτα απ' όλα ότι είναι πολλά αυτά που μπορούν ακόμη να γίνουν για την ακόμη μεγαλύτερη, ουσιαστικότερη προβολή και ανάδειξη της συνολικότερης, της ευρύτερης περιοχής. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι η Δελφή ανέκαθεν ήταν, αλλά και είναι ακόμα, μια προνομιακή τοποθεσία. Η κοντινή της, αν το συνδέσουμε και με άλλες δραστηριότητες, η κοντινή της απόσταση στο απόλυτο κέντρο του ελληνικού χειμερινού τουρισμού, την Αράχοβα, αλλά και από μέρη όπως το Γαλαξίδι, για παράδειγμα, δίνουν στους Δελφούς μια πολλαπλή αναπτυξιακή δυναμική, αυξάνοντας βεβαίως τα πλεονεκτήματα μέσα από τις πολλαπλές επιλογές των επισκεπτών και τους συνδυαστικούς τρόπους για να υπάρχουν κίνητρα επισκεψιμότητας, όχι μόνο για το κέντρο Δελφών που είναι το κέντρο, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή και για πολλαπλές δραστηριότητες. Είμαι βέβαιη λοιπόν ότι η τοπική αυτοδιοίκηση των Δελφών, και ερχόμαστε σε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το πώς μπορεί πραγματικά η συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση να αποδώσει και να φέρει πραγματικά καρπούς, γνωρίζει ήδη πολύ καλύτερα από τον καθένα τόσο τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της περιοχής, αλλά και τις δυνατότητές της, αλλά και τα προβλήματά της. Και για το λόγο αυτό λοιπόν, και για να μην αναλώσω άλλο χρόνο από αυτήν την εισήγησή μου, θα ξεκινήσουμε από τους εκπροσώπους, αν μου επιτρέπετε βεβαίως, τους εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης, ένα λεπτό, συγγνώμη, την κυρία Παναγιώτα Γαζή, είναι αντιπεριφερειάρχης Φωκίδας, και μετά θα ακούσουμε την κυρία Ελένη Μπακολουκά, που είναι αντιδήμαρχος Κοινωνικής Προστασίας και Αλληλεγγύης Καταστημάτων, Επιχειρήσεων και Εμπορίου, στη θέση του Δημάρχου Δελφών, του κυρίου Νικόλαου Φουσέκη, που δεν μπόρεσε να είναι εδώ σήμερα μαζί μας. Και μετά θα δώσω το λόγο βεβαίως σε εσάς.